16 Δεκεμβρίου του 1803. Ο χορός του Ζαλόγου. Μια πράξη αυτοθυσίας των γυναικών να πέσουν στον γκρεμό αντί να ετοιμαστούν στον εχθρό. Στην κορφή του όρους Ζάλογο εξελίχθηκαν γεγονότα τα οποία είχαν ως αποτέλεσμα μια ομάδα σουλεωτισών με τα παιδιά τους να αποφασίσουν να πεθάνουν ελεύθερες παρά να πέσουν στα χέρια των Τουρκαλβανών. Επέλεξαν λοιπόν μία πράξη αυτοθυσίας να πέσουν από την άκρη του γκρεμού εν χορό και τραγουδώντας όπως μαρτυρεί ο Σουλεϊμάν Αγάς, Αλβανός αξιωματικός, περίληπος μάρτυρας αυτής της αξιομνημόνευτης τραγωδίας, αντί να αντιμαστούν στον αιώνιο εχθρό τους. Πρόκειται για ένα ιστορικό γεγονός που συνέβη μετά την οριστική κατάληψη του Σουλίου από τα στρατεύματα του Αλή Πασά, μετά από την αποχώρηση των Σουλιωτών από τα μέρη τους. Κατά τα συμφωνηθέντα και υπογραφέντα μεταξύ Αλή Πασά και Σουλιωτών στις 12 Δεκεμβρίου στα 1803. Στα τέλη του 1803 ο Αλή Πασάς θέλησε να εξοντώσει τους Σουλιώτες. Γι' αυτό το λόγο τους πολιόρκησε στενά, τους εξανάγκασε να συνθηκολογήσουν στις 12 Δεκεμβρίου το 1803. Ο βασικός όρος της συμφωνίας, που δεν τηρήθηκε όμως, ήταν να εκενώσουν τα χωράφια τους, οι γυναίκες και τα παιδιά. Στις 16 Δεκεμβρίου οι Σουλιώτες χωρίστηκαν σε 3 φάλαγγες, αφήνοντας πίσω τους την πατρογονική γη. 2 ημέρες αργότερα η τρίτη φάλαγγα, που κατευθυνόταν νότια, δέχτηκε επίθεση στο Ζάλογο από πολυάρθιμο σώρωμα Τουρκαλαβανών. Κατά τη διάρκεια της φοδρής σύγκρουσης που ακολούθησε, μία ομάδα Σουλιωτών εγκλωβίστηκε από τον εχθρό, ανάμεσά τους και περίπου 60 γυναίκες. Μία ομάδα από Σουλιώτισσες, 22 έως 57, προκειμένου να μην συλληφθούν ζωντανές από τους Τουρκαλβανούς που τις πολιορκούσαν στο Ζάλογο, στείλουν κυκλικό χορό και στη συνέχεια ρίχνονται στο κρεμό με τα παιδιά τους. Το Ζάλογο με τα χρόνια μεταβλήθηκε σε σύμβολο ηρωισμού και αυτοθυσίας. Η μοναδική συγκεκριμένη μαρτυρία για τον χορό του Ζαλόγου προέρχεται από το αξιωματικό του Αλή Πασά, Σουλεϊμάν Αγά, ο οποίος υπήρξε απτόπτης μάρτυρης του περιστατικού. Το αφηγήθηκε στον εξισλαμισμένο Γάλλο μισθοφόρο Ιμπραήμ Μασούρ Εφέντη, ο οποίος τη συμπεριέλαβε στο βιβλίο του που κυκλοφόρησε στο Παρίσι το 1828 με τις αναμνήσεις του από την αυλή του Αλή Πασά. Σύμφωνα με τη μαρτυρία αυτή, οι γυναίκες πιάστηκαν από τα χέρια και άρχισαν ένα χορό που τα βήματά του τα κινούσε ένας ασυνήθιστος ηρωισμός και η αγωνία του θανάτου τόνιζε το ρυθμό του. Στο τέλος των εποδών οι γυναίκες βγάζουν μια διαπεριστική και μακρόσυρτη κραυγή που ο αντίλαλος της σβήνει στο βάθος ενός τρομακτικού γκρεμού, όπου ρίχνονται μαζί με όλα τους τα παιδιά. Ο πρόσωπος διπλωμάτης και πυρηγή Γιακόπ Μπαρντόλντι είναι ο πρώτος που κατέγραψε το γεγονός ενώ βρισκόταν στα Ιωάννινα, χωρίς να αναφέρεται στο χορό. Ο αγωνιστής του 21 και απομνημονευματογράφος Χριστόφορος Περεβαίος είναι ο πρώτος Έλληνας συγγραφέας που αναφέρεται στο χορό του Ζαλόγου στη δεύτερη έκδοση της ιστορίας του Σουλίου και της Πάργας το 1815. Ωστόσο, στην έκδοση του 1857 δεν κάνει αναφορά σε χορό. Το 1888 ο Συριανός λόγιος και ιστορικός Περικλής Ζερλέντης διατύπωσε επιφυλάξεις και αμφιβολίες για το χορό του Ζαλόγου. Ύστερα από έρευνα, χωρίς όμως να αμφισβητεί το γεγονός, ο φιλόλογος Αλέξης Πολίτης, καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης, υποστήριξε σε άρθρο του στο περιοδικό Πολίτης το 2005 ότι τραγούδι που συνόδευε το χορό, το πασίγνωστο «Έχε γεια καημένε κόσμε», αναφέρεται για πρώτη φορά μόλις το 1908. Το έτος αυτό ο συγγραφέας της Γκόλφο, Σπυρίδων Περσιάδης, παρουσίασε για πρώτη φορά το θεατρικό έργο
ο χορός του Ζαλόγου, που διαδόθηκε ευρύτατα στο ελληνικό χώρο μέσα από παραστάσεις ερασιτεχνικών τοπικών θεάσεων. Η περίπτωση του Ζαλόγου προκάλεσε ιδιαίτερη συγκίνηση και θαυμασμό.